27 Νοεμβρίου η Ορθόδοξη Χριστιανική Εκκλησία τιμά τη μνήμη του Αγίου Δαμασκηνού του Στουδίτη, Επισκόπου Λυτής και Ρεντίνης. Επίσης την ίδια ημέρα τιμά τη μνήμη του Αγίου Θεοδοσίου του Τυρνάβου, του Αγίου Ιακώβου του Θαυματουργού Επισκόπου Ροστοβίας και του Αγίου Ιακώβου του Πέρση του Μεγαλομάρτυρος. 27 Νοεμβρίου τιμάται και η μνήμη του Οσίου Πινούφριου, του Οσίου Ναθαναήλ, του Οσίου Μωυσή και του Οσίου Γρηγόριου του Σιναήτη. Ο Επίσκοπος Λυτής και Ρεντίνης Δαμασκηνός είναι εξέχουσα μορφή Αγίου Ιεράρχου, όχι μόνο του 16ου αιώνος μετά Χριστόν, αλλά όλων των χρόνων της δουλείας και ως εκ τούτου αποτελεί πνευματικό φάρο που κατέλαμψε το τότε πνευματικό σκότος του γένους, δοξάζοντας και την περίφημη Επισκοπή Λυτής και Ρεντίνης, η οποία κατέστη παγκοσμίως γνωστή χάρη σε αυτόν. Γεννημένος περί το 1520 μετά Χριστόν στη Θεσσαλονίκη, όπου έλαβε άριστη μόρφωση, ο Άγιος μας κατά κόσμον ίσως Δημήτριος, μετέβη νέος στην Κωνσταντινούπολη, όπου πριν το 1546 μετά Χριστόν έγινε μοναχός της αδελφότητας των Στουδιτών, λαμβάνοντας το όνομα Δαμασκηνός και την προσωνυμία Στουδίτης. Ήδη ως υποδιάκονος, σπουδάζοντας στην περίφημη Πατριαρχική Ακαδημία, υπήρξε και περηφανής ιεροκήρυκας της βασιλεύουσας, σπείροντας λόγους πλήρης ωφελίας, οι οποίοι αργότερα αποτέλεσαν το υλικό για το βιβλίο του Θησαυρός. Μεταξύ των ετών 1550 μετά Χριστόν και 1558, ο Άγιος Δαμασκηνός δραστηριοποιήθηκε στην περιοχή των Τρικάλων, πιθανότατα ως διδάσκαλος της εκεί σχολής, και πριν το 1558 έλαβε την ιεροσύνη. Στο ίδιο διάστημα μετέβη και στην Βενετία για να τυπώσει τον δημοφιλή Θησαυρό. Το 1560, στο ναό των Αρχαγγέλων, Ρωτώντα της Θεσσαλονίκης, ο ιερομόναχος Δαμασκηνός χειροτονήθηκε επίσκοπος Λυτής και Ρεντίνης από τον Αρχιεπίσκοπο Θεσσαλονίκης Θεονά, τον προ του 1560 έως 65 μετά Χριστόν. Δεν πρόκειται περί του γνωστού Αγίου. Παρά το ότι ο Άγιος Δαμασκηνός ήταν μόνον επίσκοπος, ωστόσο δεν έπαυσε να διαλάμπει με τον συνδυασμό της λαμπρής παιδείας του και της άμετρης ταπεινοφροσύνης του. Ο Γερμανός θεολόγος Στέφαν Γκέρλαχ, 1546 έως 1612 μετά Χριστόν, μολονότι εχθρικός προς την Ορθοδοξία, επιβεβαιώνει ότι ο Λυτής και Ρεντίνης Δαμασκηνός ήταν ένας από τους τρεις πιο μορφωμένους Ορθοδόξους κληρικούς της εποχής του και από αυτούς ήταν ο πιο επενετός λόγω της ιδιαιτέρας μετριοφροσύνης, ολιγαρκίας και των άλλων αρετών του. Λόγω των χαρισμάτων του αυτών, ο Άγιος απέλαβε της εμπιστοσύνης των Πατριαρχών για σημαίνουσες αποστολές ως έξαρχος, όπως στο Άγιον Όρος το 1567, αλλά και στη Μικρά Ρωσία, Ουκρανία, όπου στα έτη 1565 έως 1572 ο Δαμασκηνός συνετέλεσε αποφασιστικά στην κατανίκηση της αιρετικής ρωμαιοκαθολικής προπαγάνδας. Αργότερα, κατά την πατριαρχία του Ερεμίου Δευτέρου του Τρανού, ο οποίος ήταν μαθητής του Αγίου, ο Δαμασκηνός έλαβε μέρος στην σύνταξη της πατριαρχικής δογματικής απαντήσεως στους Λουθυρανούς προτεστάντες της Στιβίγγης. Διετέλεσε δε και τοποτηρητής του θρόνου στην Κωνσταντινούπολη επί αρκετούς μήνες κατά την απουσία του Πατριάρχου. Το 1574 μετά Χριστόν, ο Άγιος μας προβιβάστηκε σε Μητροπολίτην, Ναυπάκτου και Άρτης και Έξαρχον πάσης εντολίας ως Δαμασκηνός τρίτος ο Στουδίτης, θρόνο που υπηρέτησε επί 2 περίπου έτη μέχρι το 1576 μετά Χριστόν, όταν συγκαταλέχθηκε μεταξύ των λογίων του Πατριαρχείου Κωνσταντινουπόλεως.
Λίγο αργότερα, το Σωτήριον έτος 1577, εκοιμήθη εν κυρίω και ετάφη στη Μητροπολιτική του Περιφέρεια, στην Αύπακτο ή την Άρτα. Επίγραμμα αναφερόμενο στον Άγιο πλέκει τον έπαινό του, χαρακτηρίζοντας τον Δαμασκηνό ως σοφία των Ελλήνων και τον θάνατό του ως κακή στιγμή, η οποία άφησε τους φιλέλληνες ορφανούς. Ελλήνων μεν την σοφίαν βαρύς όλεσεν αιών, ως δε φιλέλληνας πάντας οπορφάνισεν. Στα συγγράμματά του, εκτός από το βιβλίο Θησαυρός, το οποίο εκδόθηκε πάμπολες φορές, 51 περίπου φορές μέχρι το 1926 μετά Χριστόν, και που μαρτυρεί τα γνήσια μοναχικά του βιώματα και το σέβας στην Ορθοδοξία και τους Αγίους Πατέρες, συμπεριλαμβάνονται διάφορα κείμενα όπως κανόνες προς τιμή του νεομάρτυρος Νικολάου, ποίηματα προς τιμήν της Παναγίας σε ομηρική γλώσσα, μία παρένεση προς μοναχούς και άλλα, όπως σύγγραμμα ζωολογίας και έτερο μετεωρολογίας που πιστοποιούν την ευρεία παιδεία του. Ο Άγιος Δαμασκηνός πρέπει να υπήρξε διδάσκαλος και ενός από τους τελευταίους στουδίτες του Οσίου Διονυσίου του Ρήτορος. Μετέπειτα ασκητού στη μικρά Αγία Άννα του Αγίου Όρους. Παρά τη λιπαρή του παιδεία, χάρη στην οποία κατήχε άριστα την ομηρική και την αττική διάλεκτο, ο Άγιος Δαμασκηνός ο Στουδίτης, επίσκοπος Λυτής Κερεντίνης, έγραφε και σε απλή και καθαρή ελληνική γλώσσα για τον απλό λαό της εποχής του, που είχε πολύ ανάγκη της στερεάς τροφής του Λόγου του Θεού. Ο θησαυρός του Δαμασκηνού υπήρξε το πιο διαδεδομένο στον τομέα του βιβλίο και ενίσχυσε το δούλο γένος στις θλίψεις και τα μαρτύρια. Η προσφορά του επεκτάθηκε όταν μεταφράστηκε και στα τουρκικά το 1731 μετά Χριστόν για τους τουρκόφωνους Ρωμιούς, στα σερβικά το 1580 μετά Χριστόν και στα ρώσικα το 1656 και το 1715 μετά Χριστόν. Ιδιαιτέρως στη Βουλγαρία θεωρείται ότι η μετάφρασή του, Δαμασκηνάριο, απέτρεψε τον εκτουρκισμό των Ορθοδόξων Βουλγάρων. Ο Άγιος Θεοδόσιος του Τυρνόβου ως νέος εγκατέλειψε την πατρίδα του και πήγε στη Μονή Αγίου Νικολάου στο Βιδίνιο. Εκεί αποστήθησε ολόκληρο το ψαλτήρι και επιδόθηκε στην άσκηση των αρετών. Μετά την κοίμηση του γέροντος του Ιώβ, μετέβη στη Μονή της Οδηγήτριας στο Τύρνοβο, που βρισκόταν στην τοποθεσία Άγιον Όρος. Συχνά περιφέρετο στα δάση του Σλίβεν για να απολαύσει τη χάρη της ησυχίας. Από εκεί κατευθύνθηκε στη Μονή της Θεοτόκου της Επικέρνους. Όταν άκουσε πως ο Όσιος Γρηγόριος ο Σιναήτης ήλθε από το Άγιον Όρος με τους μαθητές του στα παράρια, όπως ο Μαγνήτης έλκει προς αυτόν το Σίδηρον, ούτως και είδησης περί του πατρός ήλκησε και τον ένθεον άνδρα. Μετά την κοίμηση του Οσίου Γρηγορίου ήλθε στον Άθωνα με τον φίλο του Όσιο Ρωμίλιο και έζησε αρκετό χρόνο μελετώντας τη ζωή και τα έργα των πατέρων. Κατόπιν αναχωρεί για τη Θεσσαλονίκη, Βέρεια, Κωνσταντινούπολη, Παρόρια και Σλίβεν. Καταλήγει στο όρος Κελιφάρεβο, πλησίον του Τυρνόβου, όπου με τη βοήθεια του φίλου του βασιλέα Ιωάννου Αλεξάνδρου ιδρύει μονή, στην οποία συγκεντρώνονται αρκετοί μοναχοί. Η μονή αποτέλεσε φάρο της Ορθοδοξίας, κέντρο αντιαιρετικό που ακτινοβολούσε στη Σερβία, Ουγγαρία και Βλαχία. Συχνά αναγκαζόταν να αφήνει την ησυχία του για να υπερασπίσει το ορθόδοξο δόγμα που κινδύνευε από τους ακολούθους των αιρετικών Βαρλαάμ και Ακινδύνου, τους Βογόμιλους, τους Αδαμιτιστές και τους Εβραίους. Στη Σύνοδο του 1359 μετά Χριστόν της Βουλγαρίας κατά των αιρετικών, πρωτοστάτησε ο ίδιος και έδωσε μεγάλη χαρά στους πιστούς για την νίκη της Ορθοδοξίας.
Επί τριετία αποσύρθηκε σε σπήλαιο και επιδόθηκε σε μεγάλη άσκηση. Κατά την 20μηνη βαριά ασθένεια που τον ακολούθησε παρέμεινε κλινήρης, αλλά αδιάκοπα ασχολούνταν με την προσευχή και τη μελέτη. Πριν το τέλος του, επεθύμησε να επισκεφθεί στην Κωνσταντινούπολη τον παλαιό συμμαθητή του, τον Οικουμενικού Πατριάρχη Κάλιστο τον Πρώτο. Ο Πατριάρχης τον υποδέχθηκε φιλόφρονα και του παραχώρησε κελί στο μοναστήρι του Αγίου Μάμαντος, για να ησυχάζει. Εκεί, σε μία επιδείνωση της ασθενείας του, ήλθε το τέλος του. Αφού το προαισθάνθηκε, κάλεσε τους μαθητές που είχε μαζί του για να τους δώσει τις τελευταίες συμβουλές του με αυστηρότητα. Τους μίλησε για το πόσο ακριβής πρέπει να είναι στα δόγματα της Εκκλησίας και πόσο επίμονοι στην ανασχόλησή τους με τη Θεία Θέα του Θεού και την οερά προσευχή. Ακολούθησαν συγκινητικές στιγμές όταν οι μαθητές του ασπαζόνταν τα χέρια του και τα πόδια του με δάκρυα. Του ζήτησε να σταματήσουν και να τον ανασηκώσουν. Απήγγειλε το σύμβολο της πίστεως, μετάλαβε των αχράντων μυστηρίων, δείχνοντας τους αγγέλους που παρευρίσκονταν εκεί, άφησε ένα μηδίασμα και παρέδωσε το πνεύμα του στον Κύριο. Το κελί γέμισε από ευωδία. Ανεπαύθη 27 Νοεμβρίου 1362 με 63 μετά Χριστόν. Την ίδια ημερομηνία που εκοιμήθηκε ο διδάσκαλός του, ο Όσιος Γρηγόριος, ο Σιναήτης. Κυδεύθηκε με μεγαλοπρέπεια, συνοδευόμενος από τον Πατριάρχη και τη Σύνοδο. Ο Άγιος Θεοδόσιος απέκτησε πολλούς και σπουδαίους μαθητές που συνέχισαν το έργο του. Γνωστότεροι είναι οι Άγιοι Κυπριανός Κιέβου, 16 Σεπτεμβρίου, και Ευθύμιος Τυρνάβου, 20 Ιανουαρίου, και ο ασκητικότατος Ρωμήλος, ακόλουθος των πορειών του και ο άξιος διάδοχος της μονής του. Ο βίος του γράφηκε παρά του Αγιωτάτου Πατριάρχου Κωνσταντινουπόλεως Κύριου Καλίστου. Για τον τρίτο Άγιο που τιμούμε σήμερα, τον Άγιο Ιάκωβο, το θαυματουργό επίσκοπο της Ροστοβίας, γνωρίζουμε μόνο ότι κοιμήθηκε το 1392 μετά Χριστόν. Ο τέταρτος Άγιος που τιμούμε τη μνήμη του σήμερα, ο Άγιος Ιάκωβος ο Πέρσης ο Μεγαλομάρτυρας, έζησε τον 4ο μετά Χριστόν αιώνα, επί βασιλέως Αρκαδίου, περί το 395 μετά Χριστόν. Ζούσε στη Βυθλαδά της Περσίας και καταγόταν από επίσημο γένος. Ήταν φίλος με τον βασιλιά των Περσών Ισδιγέρδη. Παρασυρμένος από αυτή τη φιλία του, ο Ιάκωβος απαρνήθηκε την πίστη του στο Χριστό. Για να ευχαριστήσει τον Ισδιγέρδη, άφησε τον εαυτό του να χαθεί μέσα στην ψευδαίσθηση του πλούτου των ανακτόρων. Όταν το έμαθαν αυτό η μητέρα και η γυναίκα του, οι οποίες ήταν ευσεβείς και πιστές χριστιανές, λυπήθηκαν και εξοργίστηκαν. Και οι δύο λοιπόν τον επιπλήξανε για τη στάση του και του δήλωσαν ότι δεν ήθελαν καμία σχέση μαζί του. Αυτό το μικρό πλήγμα από τη μητέρα και τη σύζυγό του επανέφερε τον Ιάκωβο στον ίσιο δρόμο, τον έκανε να διαπιστώσει το χάσμα το οποίο δημιούργησε και έτσι ο Ιάκωβος αποφάσισε να εξαγνίσει το ατόπιμά του και να επανέλθει στον δρόμο του Θεού. Μετά από την απόφαση αυτή πήγε στον βασιλιά και ομολόγησε μπροστά του την μία και αληθινή πίστη στον Χριστό. Ο Ισδιγέρδης εξεπλάγει για αυτή την αλλαγή του Ιακώβου και προσπάθησε να τον μεταπείσει. Ο Ιάκωβος παρέμεινε ακλόνητος στην πίστη του και γι' αυτό διατάχθηκε να τον βασανίσουν. Μαρτύρησε με ακροτηριασμό των άκρων του και κατόπιν με τον αποκεφαλισμό του. Με αυτό τον μαρτυρικό τρόπο παρέδωσε το πνεύμα του στον Κύριο. Τιμηθείς μελιδών και σφαγήν Πέρσης φέρον, ψυχή σε σώστο, φρουδά και μου μη μέλη λέγει. Η κάδη Πέρσης εβδομάτη σφάγει εκμελιστής. Ο Όσιος Πινούφριος ήταν μέγας ασκητής στην Αιγυπτιακή έρημο, ιερέας και ηγούμενος κοινοβίου κοντά στην πόλη Πανεφό. Επειδή δεν ήθελε τιμές,
Εγκατέλειψε την μονή του και με λαϊκή ενδυμασία κατέφυγε στη μονή τα Βενισιωτών και υπηρετούσε όπως ο τελευταίος υπηρέτης. Μετά 3 χρόνια όμως τον γνώρισε κάποιος μαθητής του και επανήλθε στη μονή του. Αλλά και πάλι για τους ίδιους λόγους την εγκατέλειψε και πήγε στην Παλαιστίνη και έπειτα ξαναγύρισε στην μονή του, όπου με πλήρη ταπεινοφροσύνη, αφού έζησε, απεβίωσε ειρηνικά. Λόγοι του οσίου αυτού σώζονται στον Ευεργετινό. Ο Πινούφριος αρετών πολλές χρώες εν ουρανής έλαμψεν ως ήρης νέα. Ο Όσιος Ναθαναήλ ήταν ασκητής με τον οποίο ασχολείται ο Παλάδιος στο Λαυσαϊκό, αφηγούμενος στα παράδοξα της ζωής του. Έζησε 37 χρόνια μέσα στο κελί του, χωρίς να βγει καθόλου, παρά τις παγίδες του δαίμονα να τον αποσπάσει από την καλύβα του. Απεβίωσε ειρηνικά. Αφήσα κόσμον προς Θεόν ψυχή τρέχε, Ναθαναήλ έκραζε μέλλον εκπνέην. Ο Όσιος Μωυσής είναι άγνωστος στον συναξαριστή του Αγίου Νικόδημου και τα έντυπα Μινέα. Η μνήμη του, με σύντομο υπόμνημα, αναφέρεται στον Παρισινό Κώδικα 1621, όπου λέγεται ότι ήταν από την πόλη Φάρα. Σε μικρή ηλικία έγινε μοναχός και έζησε 85 χρόνια ασκούμενος πάνω σε ένα όρος μέσα σε μία σπηλιά, με αυστηρή νηστεία και προσευχή. Βάδισε με θεοπρέπεια τον ασκητικό δρόμο και απεβίωσε ειρηνικά. Για τον Όσιο Γρηγόριο το Σιναήτη ομιλούμε αναλυτικά για τη βιογραφία του στις 6 Απριλίου, όπου τιμάται η μνήμη του από την Ορθόδοξη Εκκλησία, όπως επίσης τιμάται και σήμερα 27 Νοεμβρίου, όπου σαν σήμερα κοιμήθηκε μετά από μικρή ασθένεια το 1347 μετά Χριστόν, και επίσης η μνήμη του τιμάται και στις 11 Φεβρουαρίου. Θα πούμε μόνο ότι η κυριότερη απασχόληση του Οσίου Γρηγορίου του Σιναήτη ήταν να προφυλάξει τους μαθητές του από φανταστικές οπτασίες που όχι μόνο προέρχονταν από την ανθρώπινη φύση, αλλά ακόμη συχνότερα προκαλούνταν και από το δαίμονα. Τους έλεγε λοιπόν: εραστή του Θεού, να είσαι πολύ προσεκτικός. Όταν απασχολούμενος στην εργασία σου βλέπεις ένα φως ή μια φλόγα μέσα σου ή έξω από εσένα, την αυτολεγόμενη εικόνα του Χριστού, αγγέλους ή αγίους, μην την αποδεχθείς, θα κινδυνεύσεις να την πάθεις. Μην επιτρέπεις πολύ περισσότερο στο πνεύμα σου να ενδυναμωθεί από αυτή. Όλοι οι εξωτερικοί αυτοί επίπλαστοι σχηματισμοί έχουν αποτέλεσμα να πλανήσουν την ψυχή. Η αληθινή αρχή της προσευχής είναι η έρημη της καρδιάς που κατακαίει τα πάθη. Προκαλεί την ευφροσύνη και την χαρά στην ψυχή και συμμορφώνει την καρδιά σε μια βέβαιη αγάπη και ένα συναίσθημα αδιαφιλονίκητης πληρότητας. Κανόν ακριβής Γρηγόρε οράθης, θείας προσευχής, πάντας εις ειν ο τρίνης. Βρισκόμαστε στο διάστημα της νηστείας, των 40 ημερών της νηστείας, πριν τα Χριστούγεννα. Καλή πνευματική ενδυνάμωση σε όλους. Αμήν.